Καλώς ήρθατε στο τρίτο επεισόδιο των Greekonomics, η οικονομία της συκοφαντίας. Αν δεν είδατε τα δύο προηγούμενα επεισόδια, δεν έχετε χάσει τίποτα. Θα τα πούμε όλα σε αυτό το επεισόδιο και όλες οι μηνύσεις θα πέσουν σε αυτό το επεισόδιο. Πριν απ' όλα όμως, θα ήθελα να σας δείξω ένα απόσπασμα από τη συνέντευξη που έδωσα σε κανάλι τις προάλλες. Πάμε να δούμε. Σήμερα έχουμε την τιμή να έχουμε τον κύριο Πολυχρονάκη μαζί μας. Είναι ο δημιουργός του βίντεο «Το τρίγωνο της φαντασίας». Σας ευχαριστώ που με καλέσατε, σας ευχαριστώ. Κύριε Πολυχρονάκη, μπορούσατε να φανταστείτε τέτοια επιτυχία με το βίντεο σας? Ναι, πού να το φανταστώ. Κύριε Πολυχρονάκη, οι θαυμαστές σας μας έχουν στείλει μια λίστα με ερωτήσεις. Παρακαλώ να απαντήσετε σύντομα. Υπάρχουν τρίγωνα διαπλοκής στην Ελλάδα, κύριε Πολυχρονάκη? Ναι, υπάρχουν. Υπάρχει διαφθορά? Ναι, φυσικά. Υπάρχει φοροδιαφυγή στην Ελλάδα? Εννοείται ότι υπάρχει φοροδιαφυγή, ναι, υπάρχει. Υπάρχουν παιδεραστές στην Ελλάδα? Ναι. Είναι ο κύριος Μαρινάκης παιδεραστής? Πώς? Όχι. Κάπου εδώ λοιπόν βρίσκεται η λεπτή γραμμή μεταξύ ελευθερίας του λόγου και συκοφαντικής δυσφήμισης. Αν είστε τόσο αργοί όσο είμαι και εγώ, ελάτε μαζί μου να πάμε να δούμε γιατί κατέβηκε το επεισόδιο 47, το τρίγωνο της διαπλοκής των Greekonomics, τι ακριβώς σημαίνει αυτό και γιατί μένει ένα και μόνο αναπόφευκτο συμπέρασμα, η θρασιδηλία. Φύγαμε! Όταν λες τον κύριο Πορτοσάλτε Πορτογλύφτε, κάποιοι μπορεί να το πάρουν και για αστείο. Γελάσαμε, ωραίο. Κανείς δεν γέλασε. Αλλά όταν αποδίδεις χρηματισμό στον κύριο Πορτοσάλτε, όπως και να τον πεις, εκεί πέρα πλέον πάβει η σάτυρα και αρχίζει η κατηγορία, η οποία χωρίς αποδείξεις συνιστά συκοφαντία. Δεν κάνεις πλέον χιούμορ. Πλέον κάνεις έναν ισχυρισμό. Και όταν κάνεις έναν ισχυρισμό, ιδιαίτερα όταν είναι απέναντι σε κάποιο πρόσωπο, οφείλεις να μπορείς και να την αποδείξεις. Διαφορετικά, προσβάλλεις την τιμή αυτού του προσώπου εφόσον ο ισχυρισμός είναι προσβλητικός. Κατά συνέπεια, στα μάτια του νόμου, νομικά, αυτό ονομάζεται συκοφαντική δυσφήμιση. Ο κύριος Πορτοσάλτε πειράχτηκε από ένα βίντεο που εξηγεί στον κόσμο τη διαπλοκή και ισχυρίστηκε μάλιστα πως το Πορτογλύφτε. Ισχυρίστηκε τέτοιο πράγμα ο κύριος Πορτοσάλτε? Πώς μπορείς να κάνει τέτοιον ισχυρισμό? Δεν κάνω πλάκα. Μου επιδόθηκε δικαστικό έγγραφο που αναφέρει αυτό το πράγμα. Ισχυρίστηκε μάλιστα πως το Πορτογλύφτε, με ύψιλον κιόλας που το γράψαμε εμείς για να μην είναι καν δόκιμο ως αρνητική έννοια, είναι χυδαία βρισιά. Λοιπόν, όχι κύριε Μαρινάκη, εδώ πέρα δεν υπήρχε σάτυρα, υπήρχε ευθεία καταγγελία. Η ηρωνία δεν σβήνει το περιεχόμενο, δεν είναι ελαφρυντικό. Εξαπολύσατε μια κατηγορία ότι κάποιος χρηματίζεται. Αν η υπόθεση πήγαινε στο δικαστήριο, δεν θα αθωωνότανε σε κανένα δικαστήριο, είτε στην Ελλάδα, είτε στην Ευρώπη, είτε σε όποια χώρα θέλει. Και αυτό είναι κάτι που το ήξερε ο κύριος Μαρινάκης και γι' αυτό το λόγο κατέβασε και το βίντεο. Δεν το κατέβασε γιατί δέχτηκε πιέσεις από το σύστημα, δεν το κατέβασε γιατί δεν είχε πλάτες, δεν το κατέβασε γιατί δεν είχε πόρους. Το κατέβασε γιατί η σάτυρα δεν τον προστάτευσε. Κατέρευσε μπροστά στον νόμο. Δεν υπάρχει κανένα δικαστήριο στην Ευρώπη που να καταδίκαζε ποτέ κάποιον επειδή εξέφρασε αξιολογικές κρίσεις. Τόσα πολλά νοήματα μέσα σε μία πρόταση. Πάμε να τα ξεμπερδέψουμε. Πρώτον, όχι. Τα ευρωπαϊκά δικαστήρια δεν δικάζουν υποθέσεις συκοφαντίας. Η υπόθεση συκοφαντίας είναι υπόθεση για τα ελληνικά δικαστήρια. Τα ευρωπαϊκά δικαστήρια δικάζουν υποθέσεις παραβίασης ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Όχι αν είπες ψέματα για κάποιον. Δεύτερον, ο κύριος Μαρινάκης λοιπόν ισχυρίζεται πως ό,τι είπε ήταν αξιολογικές κρίσεις. Κρίσεις για το σύστημα, όχι κατηγορίες προσωπικές για πρόσωπα και εταιρείες. Για να δούμε λίγο τον ορισμό της αξιακής κρίσης σύμφωνα με τον Χιωτάκη. Η αξιακή κρίση συνιστά εκτίμηση που βασίζεται σε υποκειμενικά κριτήρια και πεποιθήσεις, χωρίς απαραίτητα αναφορά σε τεκμηριωμένα γεγονότα. Δηλαδή, είναι άλλο πράγμα να πεις αυτός ο δημοσιογράφος είναι μεροληπτικός. Αυτό είναι μια γνώμη. Και άλλο πράγμα να πεις ότι αυτός ο δημοσιογράφος πήρε χρήματα από τράπεζες για να μην μιλάει.
Αυτό πλέον δεν είναι γνώμη, περιγράφεις ένα γεγονός. Εκεί τελειώνει η γνώμη και αρχίζει η συκοφαντία. Και αυτά τα δύο σημεία που αναφέραμε, κυρίες και κύριοι, ότι ο κύριος Μαρινάκης δεν εννοούσε πραγματικά τον κύριο Πορτοσάλτε, αλλά τον έγκριτο κύριο Πορτογλίφτε. Και ότι όλα αυτά που έλεγε δεν ήταν συκοφαντίες, αλλά αξιολογικές κρίσεις, είναι όλη η γραμμή άμυνας του κυρίου Μαρινάκη, ως προς το γιατί δεν διέπραξε συκοφαντία και γιατί αυτό που έκανε δεν ήταν παράνομο, παρά ήταν το σύστημα αυτό που τον πίεσε για να κατεβάσει το επεισόδιο. Στην καθιερωμένη επιστημονική πρακτική που ακολουθείται από το διαφωτισμό μέχρι σήμερα, οι επιστήμονες δεν καλούνται να προσκομίζουν αποδείξεις για κάθε πρόταση που αρθρώνουν σε ένα συνέδριο, μια εργασία ή μια διάλεξη. Όχι ακριβώς. Αυτό ισχύει όταν λες κάτι αυτονόητο, όπως π.χ. ότι υπάρχουν παιδεραστές στην Ελλάδα. Δεν χρειάζεται να το τεκμηριώσεις αυτό. Αλλά εάν πεις ότι ο κύριος Μαρινάκης είναι παιδεραστής, αυτό χρειάζεται τεκμηρίωση και πρέπει να το αποδείξεις. Διαφορετικά, μπορεί να κατηγορηθείς για συκοφαντική δυσφήμιση και να τιμωρηθείς, να χάσεις το δικαστήριο για αυτό. Οπότε, για να το λύγουμε αυτό το θέμα, στην επιστήμη, στη λογική και στο δίκαιο, ισχυρισμός χωρίς τεκμήρια δεν στέκει. Και στην κοινωνία, ελευθερία του λόγου δεν σημαίνει ελεύθερη άδεια για στοχοποιήσεις και συκοφαντία. Στα αυστηρότερα επιστημονικά περιοδικά, πηγές παρατίθενται μόνο για ισχυρισμούς που δεν είναι ευρέως παγιωμένοι στην επιστήμη ή στην κοινωνία. Εδώ τώρα τι έχουμε, μια φθηνή απόπειρα του κυρίου Μαρινάκη να περάσει τον εαυτό του ως την αυθεντία, η οποία ό,τι λέει είναι αυταπόδεικτο και δεν χρειάζεται να φέρει αποδείξεις. Είπαμε και πριν ότι αυτό ισχύει για τα αυτονόητα, όχι όταν εξαπολύεις κατηγορίες χρηματισμού απέναντι σε δημοσιογράφους. Δεν σε καλύπτει μετά το αυτονόητο. Πρέπει να φέρεις συγκεκριμένες κατηγορίες. Εδώ πέρα λοιπόν δεν έχουμε να κάνουμε με απλή άγνοια. Είναι ένα ρητορικό τέχνασμα. Ο κύριος Μαρινάκης επικαλείται την αυθεντία του ακαδημαϊκού για αυτά που λέει, ώστε να εξαιρέσει τον εαυτό του από την υποχρέωση της απόδειξης. Δηλαδή, εδώ πέρα ο κύριος Μαρινάκης το trust me bro το πάει ένα βήμα παραπέρα. Δεν απλά σου το λέει, τώρα σου το απαιτεί. Ότι είσαι υποχρεωμένος να με trust me, να μου κάνεις εμπιστοσύνη, να πιστέψεις αυτά που λέω, γιατί εγώ είμαι ακαδημαϊκός. Αυτή η παρεξήγηση, αγαπητοί κυρίες και κύριοι, δεν είναι αφέλεια, δεν είναι χαζός ο κύριος Μαρινάκης, είναι ακαδημαϊκός και αυτές τις έννοιες τις ξέρει πάρα πολύ καλά. Για εμένα αυτό αφήνει μόνο ένα συμπέρασμα, ότι υπήρχε σχεδιασμός και πλάνο πίσω από αυτό, ώστε να προκληθεί ακριβώς αυτή η ενέργεια που προκλήθηκε, έτσι ώστε να μπορέσει ο κύριος Μαρινάκης να χτίσει τον μηχανισμό θυματοποίησης που έχτισε, για να μπορέσει να προωθήσει την αντισυστημική του εικόνα. Στις 18 Δεκεμβρίου, ο τηλεοπτικός σταθμός Sky και ο κύριος Πορτοσάλτε μαζί μου κοινοποίησαν επισήμως δικαστικά έγγραφα, στα οποία θεωρούσαν πως το βίντεο φωτογραφίζει εκείνους ως αντιπροσώπους της διαπλοκής στην Ελλάδα και απέτησαν την άμεση απόσυρσή του εντός 48 ώρων. Και έτσι λοιπόν έρχεται το εξώδικο από το Sky και από τον κύριο Πορτοσάλτε και αναγκάζεται ο κύριος Μαρινάκης να κατεβάσει το βίντεο και φτιάχνει ένα δεύτερο βίντεο στο οποίο μιλάει τώρα το Greekonomics. Η τέλεια ευκαιρία να μας αποδείξει ότι χρηματίζεται το Sky, ότι χρηματίζεται ο κύριος Πορτοσάλτε, να ξεκαθαρίσει τη θέση του και να στηρίξει αυτά που είπε. Και φυσικά τι έκανε, ακριβώς το αντίθετο. Αρνήθηκε, αποποιήθηκε κάθε ευθύνη των λόγων του και προσπάθησε να μας πείσει ότι όλα αυτά που είπε και έκανε ήταν αξιακές κρίσεις. Δεν ήταν συκοφαντίες ή κατηγορίες απέναντι σε ένα πρόσωπο και σε έναν οργανισμό, τον Sky. Λοιπόν, ο Sky δεν αναφερόταν πουθενά σε εκείνο το βίντεο. Μάλιστα, ο κύριος Πορτοσάλτε θεωρεί πως αυτό το γραφικό είναι η φωτογραφία του. Βέβαια, δεν μπορεί να πείσει ο κύριος Μαρινάκης κανέναν εκτός από τους φανατικούς οπαδούς του, διότι είναι σαφές ότι υπήρξε στοχοποίηση, υπήρξαν συγκεκριμένες καταγγελίες από πλευράς των Economics κατά του κύριου Πορτοσάλτε και του Sky, και γι' αυτό το λόγο κατέβασε και το βίντεο ο κύριος Μαρινάκης και το παραδέχεται ο ίδιος. Και τελικά, χρειάζεται κανείς κι άλλα στοιχεία ότι τα συστημικά κόμματα χρωστάνε σχεδόν 1 δις στις τράπεζες, ή πρέπει να ζητήσω κάποιο είδους άδεια για να καταθέσω την αξιολογική μου κρίση σαν οικονομολόγος? Μόνο που εδώ δεν έχουμε γνώμη, έχουμε στοχοποίηση, με ονόματα, επώνυμα, σύμβολα και πρόσωπα. Στο βίντεο που εμφανίζεται καθαρά το σήμα του Sky και είναι πρώτο στο κάδρο ο Άρης Πορτοσάλτε, είναι ξεκάθαρο ότι μιλάμε για αυτά τα άτομα. Οπότε η υπόθεση εδώ πέρα, το τρίγωνο της διαπλοκής, δεν είναι τυχαίο, δεν είναι γνώμη. Και προσέξτε, είναι το τρίγωνο της διαπλοκής. Ενικός είναι αυτό είναι το συγκεκριμένο τρίγωνο του Sky και του Πορτοσάλτε, διότι διαφορετικά συντακτικός, νοηματικός και ουσιαστικός, ο σωστός τίτλος θα ήταν τα τρίγωνα της διαπλοκής, γιατί είναι πολλαπλά, δεν είναι μόνο ένα. Όμως το επεισόδιο ονομάζεται το τρίγωνο, ενικός.
Και όταν ένα τέτοιο βίντεο κατεβαίνει κατόπιν εξώδικου, αυτό δεν σημαίνει ότι πρόκειται εδώ πέρα για λογοκρισία. Είναι απόδειξη ότι το βίντεο ήταν συκοφαντικό. Και στην απέλπιδά του προσπάθεια ο κύριος Μαρινάκης να τεκμηριώσει το ότι αυτό το τρίγωνο της διαπλοκής υπάρχει, και μάλιστα πλέον αφού έχει μεταθέσει στον goal post άρχισε να μιλάει για τα τρίγωνα της διαπλοκής γενικότερα και ότι υπάρχει διαπλοκή, τι μας κατέθεσε ως το ένα και μοναδικό στοιχείο και τεκμήριο για αυτή του την τοποθέτηση και τη θέση? Μας είπε, πάτε σε ένα περίπτερο, διαλέξτε μία εφημερίδα όποια θέλετε, ανοίξτε την και διαβάστε την και θα βρείτε εκεί μέσα γραμμένη τη διαπλοκή. Αυτό μας είπε. Μόνο που φυσικά αυτό δεν αποδεικνύει απολύτως τίποτα. Τι παριστάνουν ότι δεν καταλαβαίνουν λοιπόν? Ότι τα κανάλια επιβιώνουν με δάνεια και διαφήμιση από συστημικές τράπεζες στοιχηματικές και άλλες εταιρείες όμορων συμφερόντων? Μα είναι επισήμως καταγεγραμμένα αυτά στους δημοσιευμένους ισολογισμούς των ίδιων των καναλιών. Μπορούμε να τα δούμε και εμείς αυτά. Γιατί ένας ισολογισμός έτσι, σαν λέξη πεταμένη στον αέρα, δεν αποτελεί στοιχεία και τεκμήρια. Και επαναλαμβάνω, εδώ πέρα δικάζεται το κατά πόσον αυτά που είπατε για τον κύριο Πορτοσάλτε και το Sky ισχύουν. Όχι αν υπάρχουν τρίγωνα διαπλοκής και διαφθορά. Εδώ πέρα καλείστε να αποδείξετε ότι ο κύριος Πορτοσάλτε χρηματίζεται. Οπότε ναι, πρέπει να μιλήσετε με στοιχεία. Δεν αρκούν γενικεύσεις. Ή ακόμη δεν έχουν πιστεί ότι οι τράπεζες έχουν σχηματίσει καρτέλ? Δεν είναι εκεί το θέμα, κύριε Μαρινάκη. Δεν μιλάμε για καρτέλ τραπεζών και για την ύπαρξή τους. Η θέση σας στο τρίγωνο της διαπλοκής ήταν ότι το καρτέλ των τραπεζών στηρίζεται και υποστηρίζεται από το κράτος, ώστε με τη σειρά του μετά το καρτέλ των τραπεζών να χρηματοδοτεί δανείζοντας στα κανάλια για να αγοράσει τη σιωπή και την υποστήριξή τους. Αυτόν τον ισχυρισμό κάνατε. Όχι αν υπάρχουν καρτέλ στις τράπεζες. Μία ακόμη προσπάθεια να θολώσετε τα νερά, να μετακινήσετε τον goal post και να μπερδέψετε τον ακροατή σας ως προς το ζητούμενο. Ή μήπως χρειάζονται κι άλλες αποδείξεις ότι οι καναλάρχες κατέχουν τρίτες εταιρείες που ζουν από δημόσιο χρήμα? Ναι, χρειάζονται, διότι δεν μιλάμε για καναλάρχες και κανάλια αφηρημένα, μιλάμε για τον Sky. Όταν λοιπόν κατηγορείς το Sky για χρηματισμό, οφείλεις και να φέρεις και τα αποδεικτικά. Τιμολόγιο, σύμβαση, fake. Πότε πήρε ποιος, τι χρήμα, πόσο χρήμα και για ποιον λόγο. Να υπάρχει ροή συγκεκριμένη και στοιχεία. Κατηγορείτε συγκεκριμένο κανάλι. Σας το θυμίζω και το ξαναθυμίζω, γιατί προσπαθείτε να τραβήξετε την προσοχή από αυτό και δεν είναι εκεί το θέμα. Δεν κάνατε ένα βίντεο για τη διαπλοκή γενικά. Κατηγορήσατε τον Sky. Και έτσι φτάσαμε στο σημείο όπου πλέον ξεκαθαρίστηκε ότι αυτή η αξιακή κρίση δεν ήταν τίποτα παραπάνω από ένα άλοθη, μια φτηνή παιδική δικαιολογία. Αντί να μας παρουσιάσει τεκμήρια και στοιχεία για τις κατηγορίες που εξαπέλυσε ο κύριος Μαρινάκης, αποφάσισε να κάνει μια γενικόλογη ρητορική για τη διαφθορά, για την κατάσταση της χώρας. Ή πρέπει να ζητήσω κάποιο είδους άδεια για να καταθέσω την αξιολογική μου κρίση σαν οικονομολόγος, ότι είναι τουλάχιστον ύποπτο που οι συστημικές τράπεζες συνεχίζουν να δανείζουν τις αποταμιεύσεις των Ελλήνων? Δανείζουν τις αποταμιεύσεις των Ελλήνων. Σοβαρά, κύριε Μαρινάκη? Τις αποταμιεύσεις των Ελλήνων δανείζουν οι τράπεζες ή διαχειρίζονται κεφάλαια μεταξύ των οποίων είναι και κάποιες από τις αποταμιεύσεις προκειμένου να δανείζουν όπου κρίνουν αναγκαίο οι τράπεζες? Ακόμα μια απόπειρα φτηνής ρητορικής από τον κύριο Μαρινάκη, στοχοποιώντας και πάλι το σύστημα για να μπορέσει να περάσει το δικό του αφήγημα, ότι τα κακά τα κανάλια, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης παίρνουν τα χρήματα του λαού. Οι τράπεζες συνεχίζουν να δανείζουν τις αποταμιεύσεις των Ελλήνων σε κανάλια και κόμματα τα οποία, σύμφωνα με τους δικούς τους ισολογισμούς, είναι οικονομικό ζημιογόνα. Και φτάσαμε στο ένα και μοναδικό στοιχείο, σκληρό στοιχείο που παρουσιάζει μέσα σε όλο το επεισόδιο, αυτά τα 335 εκατομμύρια ευρώ δανεισμού στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και πάλι, ξαναθυμίζω, ο κύριος Μαρινάκης κατηγορεί τον Sky. Δεν φτάνει αυτό το νούμερο. Πρέπει να ξέρουμε από ποιες τράπεζες δοθήκαν αυτά τα δάνεια, προς ποια κανάλια, με τι συμβάσεις και με τι διακανονισμό, με τι αποπληρωμή. Τίποτα από όλα αυτά δεν υπάρχει. Μηδέν. Δεν μπορείς να ξέρεις ούτε καν αν είναι ο Sky αυτός που πήρε το δάνειο, από ποιες τράπεζες, και αν το πήρε το δάνειο, αν το πήρε παράτυπα, αν το πήρε κανονικά, τι έβαλε για ενέχειρο. Τίποτα από όλα αυτά δεν τα ξέρουμε, έτσι. Απλά πετάει το νούμερο για εντυπωσιασμό και κάτσε εσύ και κατάπιε το, γιατί νομίζει ότι μιλάει για τη διαφθορά, ενώ στην πραγματικότητα προσπαθεί να αιτιολογήσει το γιατί δεν πλήρωσε πρόστιμο για συκοφαντική δυσφήμιση. Θα φτάσουμε και σε αυτό. Ενώ πλέον μας είναι σαφές ότι ο κύριος Μαρινάκης είχε τη χρυσή ευκαιρία να ξαναδιατυπώσει τη θέση του, να ξεκαθαρίσει το ποιες είναι οι κατηγορίες και πού τις στηρίζει ή να ζητήσει μία συγγνώμη. Δεν κάνει τίποτα από όλα αυτά
και ανταυτού ο κύριος Μαρινάκης έκανε ακριβώς αυτό που θα έκανε κάποιος ο οποίος δεν αναλαμβάνει την ευθύνη του λόγου του. Και μπαίνουμε τώρα σε μια ενότητα που στο βίντεο ονομάζεται γεγονότα. Και λέω τώρα, ορίστε επιπλέον στοιχεία, πάμε να δούμε τα γεγονότα. Καταρχάς, η επίθεση εναντίον του Greekonomics δεν ξεκίνησε από το βίντεο για τη διαπλοκή. Όπα, και τι βλέπουμε, επιθέσεις. Οπότε, παιδιά, φορέστε το κράνος, γιατί εδώ πέρα δύσκολα τα πράγματα. Επειδή αυτή η επίθεση συνεχίζεται ακόμη, ο μόνος τρόπος να εξασφαλίσετε ότι το YouTube θα σας δείχνει τα μελλοντικά βίντεο του καναλιού. Για να δούμε ποια είναι η λύση. Είναι να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι με όλες τις ειδοποιήσεις, έτσι ώστε να λαμβάνετε ειδοποίηση όταν βγαίνει. Πες το ρε Κοσμά τόση ώρα, αγόρι μου. Πες το ότι χρειάζεσαι καμπανούλα. Γιατί δεν το έλεγες από την αρχή και μας κρατάς σε αγωνία. Αυτά είναι τα γεγονότα, κυρίες και κύριοι, ότι τον έκαναν shadow ban. Αυτό λοιπόν το παρουσιάζει ως γεγονός. Ενώ στην πραγματικότητα είναι μια εικασία, δεν έχει καμία απόδειξη. Παρ' όλα αυτά, ξεκινάει η ενότητα με κεφαλαία γράμματα. Γεγονότα. Θα σας πω εγώ τώρα τα γεγονότα. Γιατί μας λέει. Το κανάλι λοιπόν έγινε στόχος επαγγελματιών του είδους που κάποιοι προσέλαβαν για να μας κάνει shadow ban το YouTube. Θυματοποίηση. Μας κάνανε shadow ban, ψέμα, δεν ισχύει. Εκείνη την εποχή όλα τα YouTube κανάλια υποφέραν, είχε αλλάξει ο αλγόριθμος. Μας κάνανε shadow ban, το σύστημα είναι εναντίον μας. Ο Μητσοτάκης μιλάει με την Google και έτσι μας ρίξανε τα βίντεο. Και γι' αυτό το λόγο η μόνη λύση, σας παρακαλώ πολύ, είναι καμπανούλα για να παίρνετε ειδοποιήσεις για τα νέα μου βίντεο. Λοιπόν, αγαπητοί κυρίες και κύριοι, σας παρακαλώ πάρα πολύ, πατήστε καμπανούλα γιατί κινδυνεύει το κανάλι να σβήσει αν δεν την πατήσετε. Πατήστε την δυνατά. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Ο λόγος λοιπόν που με απείλησαν νομικά δεν ήταν ότι θα καταδικαζόμουν ποτέ. Όχι κύριε Μαρινάκη, θα καταδικαζόσασταν και θα πληρώνατε ένα πάρα πολύ υψηλό πρόστιμο. Το λέει και ο ίδιος εξάλλου, με απείλησαν νομικά. Το οποίο σημαίνει ότι υπήρχε νομική βάση για να ενεργήσει ο κύριος Μαρινάκης απέναντι σε μια νομική απειλή. Σημαίνει ότι αυτή η απειλή είχε βάση. Διαφορετικά, απλά θα τους έλεγε. Πάρα πολύ απλά. Δεν ήταν ότι θα καταδικαζόμουν ποτέ. Ήταν ότι το τραβολόγημα στα δικαστήρια, στα εφετεία, στον Άριο Πάγο, ακόμη και στο Στρασβούργο θα με εξαντλούσε οικονομικά. Και τώρα πιάσαμε το Βασιλάκι Καΐλα. Μας λέει ο καθηγητής από τη Σιγκαπούρη με πενταπλάσιο μισθό ότι δεν θα είχε τα μέσα για να μπορέσει να καταπολεμήσει, να κάνει αυτή τη δίκη. Τι προσπαθεί να μας πείσει τώρα, ότι δεν είχε λεφτά και πόρους? Μόνο το στούντιό του, να πάτε να δείτε από το βίντεο που κάνει tour, φτάνει για να καλύψει 5 ετών νομική δαπάνη στην Ελλάδα, που έχουμε από την πιο φθηνή νομική δαπάνη σε όλη την Ευρώπη. Ποιον κοροϊδεύει τώρα? Δηλαδή, ξέρω ποιον κοροϊδεύει, απλά κάποιος πρέπει και να το πει ότι αυτά που λέει ο κύριος Μαρινάκης είναι μπουρδες. Αλλά και ψυχολογικά με τα συνεχή ταξίδια από τη Σιγκαπούρη για Ελλάδα. Η συκοφαντική δυσφήμιση δεν απαιτεί παρουσία του θήτη, που είναι ο κύριος Μαρινάκης. Θα μπορούσε να είχε πληρεξούσιο δικηγόρο και να χειριζόταν αυτός την υπόθεση. Αν είχε αποδείξει ο κύριος Μαρινάκης για αυτά που είπε, δεν θα κατέβαζε το βίντεο. Θα πήγαινε στο δικαστήριο μέχρι τέλους. Το ότι το κατέβασε δεν είναι πράξη ηρωισμού. Είναι πράξη νομικής συμμόρφωσης. Αναγνώρισε ότι το περιεχόμενο του βίντεο αυτού παραβίαζε τον νόμο. Αντί για όλα αυτά λοιπόν, εγώ απλώς κατέβασα το βίντεο όπως απέτησαν. Και σε μια ακραία επίδειξη μικροπρέπειας, τι έκανε ο κύριος Μαρινάκης, για να δούμε. Και παραιτήθηκα των πνευματικών μου δικαιωμάτων από αυτό. Ας πάνε τώρα να μηνύσουν τα περίπου 400 κανάλια που το έχουν ανεβάσει, για να δούμε αν αντέχουν αυτοί τα δικαστικά έξοδα. Απελευθέρωσε τα δικαιώματα του βίντεο. Όχι για να απελευθερώσει το λόγο του, αλλά για να τονώσει και να απελευθερώσει το μύθο του εαυτού του. Αντί μετά από αυτό το συμβάν ο κύριος Μαρινάκης να επιδείξει αυτοκριτική και ταπεινότητα, επέδειξε εκδικητική ματαιοδοξία. Και αυτή η εκδικητική μικροπρέπεια από έναν άνθρωπο που σε κάθε βίντεο δεν χάνει την ευκαιρία να μας θυμίσει ότι είναι καθηγητής πανεπιστημίου. Εδώ δεν έχουμε απλό αντιεπαγγελματισμό, έχουμε υποβιβασμό του ίδιου του ρόλου και της αξίας ενός ακαδημαϊκού. Είμαι πολύ περίεργος ποια είναι η θέση του Πανεπιστημίου στο οποίο διδάσκει ο κύριος Μαρινάκης σε σχέση με αυτό το επεισόδιο, αλλά θα το εξερευνήσουμε αυτό άλλη στιγμή. Και για να καταλάβουμε πώς ο κύριος Μαρινάκης στέκεται πίσω από τα λόγια του, για να δούμε λίγο αυτό το απόσπασμα από ένα βίντεο που έχει κάνει με ερωτοαπαντήσεις από τους θαυμαστές του. Η Νατάσα Στατσινού ρωτάει γιατί μόνο YouTube και όχι τηλεόραση. Σε ποιο κανάλι θα έλεγες ναι? Νατάσα, το YouTube είναι χόμπι. Αν βρεθεί ένα τηλεοπτικό κανάλι που να μου εγγυάται απόλυτη ελευθερία λόγου, να είναι διατεθειμένο να καλύψει το κόστος παραγωγής και το συμβολέο μου που δεν είναι φθηνό, θα το συζητούσα για να βγάλουμε ποιοτικό οικονομικό πρόγραμμα. Άρα εδώ πέρα ο κύριος Μαρινάκης ζητάει από το κανάλι Ελευθερία του Λόγου και την απαιτεί,
ενώ από το ίδιο του το κανάλι, βάσει αυτών που ο ίδιος διατείνεται και ισχυρίζεται, δεν έχει ελευθερία του λόγου. Χρειάζεται να υπογραμμίσω τη λέξη υποκρισία εδώ πέρα ή σας είναι σαφής? Και τι έγινε, γιατί η υπόθεση σταμάτησε εκεί πέρα και δεν συνεχίστηκε στα δικαστήρια και γιατί μπόρεσε και λειτουργήσε έτσι ο Μαρινάκης όπως λειτουργήσε? Εδώ τώρα μπαίνουμε ξεκάθαρα σε υποθέσεις, αλλά θεωρώ ότι είναι αρκετά ασφαλείς υποθέσεις να κάνουμε. Η υπόθεση λοιπόν δεν προχώρησε κατά την άποψή μου, διότι ο Sky και ο κύριος Πορτοσάλτε κάνανε ένα cost-benefit analysis και αντιληφθήκαν ότι αν συνεχίζανε την καταδίκη και την υπόθεση, ο μεγάλος κερδισμένος ανεξαρτήτου του προστίμου θα έβγαινε ο κύριος Μαρινάκης. Ακριβώς του είδους το cost-benefit analysis που κάνει τώρα ο κύριος Μαρινάκης σε σχέση με το αν θα καταθέσει μηνύσεις εναντίον του καναλιού Pollas Report ή αν θα κάνει κάποιο ανταπαντητικό βίντεο σε όλα αυτά που έχουμε πει μέχρι τώρα. Θα με κάνει διάσημο στο κοινό του ή δεν θα με κάνει? Αυτά είναι τα διλήμματα που σκέφτεται τώρα και την απάντηση την ξέρουμε ήδη. Οπότε για να κλείνουμε το θέμα, ο κύριος Μαρινάκης δεν έμεινε ατιμόρυτος από το Sky και τον κύριο Πορτοσάλτε γιατί είχε δίκαιο, αλλά επειδή μια περαιτέρω σύγκρουση μαζί του θα του έδινε ακόμα περισσότερο οξυγόνο.